πες να πω. Γεια σας παιδιά. Όπως υποσχεθήκαμε θα παίξουμε με ένα από τους subscribers μας. Από το Πάμπος 13. Παιδιά. Γεια σας. Είμαι ένας φαν του καναλιού. Παρόλο που άρχισε πριν λίγο καιρό, θα παίξουμε και με άλλα άτομα. Ενώ με εσάς. Παίζω και με τον ακόμα, αν το θυμάστε. Δεν θα πέσουμε εδώ. Δεν θα πέσουμε εδώ. Ναι. Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι και σε ακόμα ένα βίντεο, δεύτερο. Ο Κρίνγκερ. Είτε στα ένα. Στο κοντά μας. Παιδιά, έχω επικόπλο. Οκ, αλλά είτε στους ένας. Ό,τι θέλω. Για θεωρητικά, όπως είπε τώρα ο Παναγιώτης που τον είπε Δημήτρη, το λένε Δημήτρη, απλώς το είναι Πάπος 13. Τον ρωτήσατε Ρε, το όνομα. που είμαι. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα. Γεια σου. Ρε παιδιά, εγώ έχω ένα σκοπ, πάσε ER, είναι το σκατοσκόπ, sniper, Παιδιά, έχω 2 επικόπλα. Οκ. Διέπει, Τα κράτατα. Δημήτρη, εκεί είσαι αδερφή ρε. Ναι, έχω μια μικρή αδερφή. Εύηνη τι λένε, πώς τη λένε. Παιδιά που πάμε. Όπου να είναι. Σαν να μου τζάγκος πέρας. Περιμένετε με ρε παιδιά, πήγατε μόνοι σας. Πήγαμε πότε. Ρε Δημήτρη, γιατί πας μόνος σου. Ας μας ρέσει. Όχι, αυτό δεν... Άντε πάμε εκεί. Ο Φαν μας πάει μόνος του. Artemis chest. Αρτέμις. Όχι, δεν σπαλεύτηκα να το πουλούν εσύ. Διάστο, εγώ, please. Έπιαν τον Παναγιώτης. Thank you, επιτέλους ξέρετε το όνομα μου. Πριν λίγο δεν ήξερε το όνομα μου, ακούσαμε. Τώρα σήμερα να μπορείς πια εύκολα το όνομα μου. Εγώ σου το είπαμε, γιατί ήταν τέτοια... Λέμε chill ones, με την ώρα και Παναγία. Πετάξτε. Επίδεση. Κάνε το που έχει παιδιά. Μούρτε. Λαγκαρό. Παιδιά, λαγκαρό. Το είδα σε που γίνεται στα πλουτό. Πού είναι? Thank you. Παιδιά, ένα kill σε rank. Είναι rank που παίζουμε. Πώς είναι και δικό μου. Δεν παίζουμε. Θα τους Θα διαλύσουμε. πάμε. Φτάνει. Ήταν ένα λάθος. Από τα εκεί. Τι έχεις τρία. Παιδιά, να πάμε σε αυτό το σπιτάκι μήπως. Ποιο. Παιδιά, πρέπει να περιμένουμε εδώ για να πιάσουμε το καλύτερο loot. Κάκους ξέρω. Όχι το καλύτερο, αλλά ναι. Είναι καλό το. Εγώ εδώ σε λίγο θα έχει πολύ καλό loot. Το ξέρω. Κάνω reboot, παιδιά, κάνω reboot. Πούλες. Δεν πιάμε. Ναι, Ρε κάτσε του. η κάμερα έβαλε ένα μαύρο μάντελ. Πού τον άλλο. Το κάνουμε reboot. Κάμα το φουλό των άλλων παιδιά. Παιδιά, μπορείτε να με προσέξετε για Τον είδα, λίγο, τον. please. Να με κόβεις με fight ρε. Κάνει μούτε από την άλλη.
Πού είσαι ρε? Φεύγει. Τέφυγαμε. Και κάπως αμέσως κάμε revive. Αυτός κοίτα του. Καημένος. Να, μας έρθουν από πίσω. Γεια φίλε Δημήτρη. Πού περνάεις? Έχω μεγάλα φτερά εγώ, ξέρω. Τους πήγε ο άλλος. Κάνε μας ριπουτες. Revive. Κοίτα τον. Καημένος. Ρε πίνετε πιο πίσω ρε. Εκεί ρε. Όχι, να σπάσουμε το πίσω. Πάμε τον Δημήτρη. Παιδιά, έχουμε 5 kills, είναι πολύ καλά. Παιδιά, έχω πεθάνει. Ευχαριστώ που με καλύψατε. Παιδιά, ρε, πεθάνατε και οι δύο, αλλά σας έσωσα. Παιδιά, έχει κανένα περισσότερο. Παιδιά, χρειάζομαι ζωή. Μπράβο! Παιδιά, μπορώ να πιάσω το medkit εγώ. Ναι, πιάσε το. Δεν το θέλω. Ελάστε εδώ. Τέλειος. Ευχαριστώ Chili Vines. Παναγιώτη ρε παιδί μου. Κανένας δεν το καταλαβαίνει αυτό. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Δεν έχεις φίλο Παναγιώτη ρε τρελέ μου. Τρένα και Droider. Έχουμε 6 kills, αυτό είναι πολύ καλό. Συμφωνώ. Πες το και σε αυτό, είναι καλό αυτό είναι. Αργεί λίγο να ανοίξει αυτό το πράγμα. Άλλες φορές θα πει δώσ' το μετά. Όχι να μένεις. Άσε. Πόση ώρα? Να βάλει πολύ να λες τώρα. Παιδιά, ας δούμε ότι δεν άνοιξε και έρχεται ο κύκλος να φύγουμε. Έχουμε. Έχουμε και χρυσούς λίγο πιο εκεί. Να τους εδώ. Ναι, εκεί. Έφτασε και λέμε το κύκλο. Πέταξα έναν τρόπο, πέταξε. Το έγκιασα. Έχουν κάτι με χρυσά. Από αυτά. Θα πεθάνουν το μέσα από το στόμα σε λίγο. Άμα δεν βρω. Αργά αν έρθει το στόμα και δεν άνοιξει, φύγαμε. Εγώ πάω να κοιάσω την χαμηλά. Ανοίγει! Ανοίγει! Όρισε! Αρέσουν πολύ! Το βλέπω. Άιτε! Άιτε Μπορούμε να καμάρι μου! προλάβουμε, 1 λεπτό έχουμε. Αλλά έχουμε και φτερά, οπότε δεν μας νοιάζει. Ναι, ανοίγει παιδιά, ανοίγει. Κι άλλο σνάιπερ. Κι άλλο το ένα μπλε τσεφ. Έλα τρελέ μου. Άφης μου εμένα το ένα. Άφης μου το. Το θέλω. Έλα. Δεν έχει ωραίος. Τι ωραίο λεπτά. Όχι, φαίνεται ότι ακούνε πελάρες. Παιδιά, Ναι, παιδιά, ναι, Ναι. παιδιά. ναι. Ναι.
Αύριο να φύγεις παιδί μου, δεν πειράζει. Παιδιά, πρέπει να κλείσω. Bye. Την ώρα του παιχνίδι, εντάξει δεν πειράζει. Πιο ωραίο βίντεο. Καλή συνέχεια. Thank you. Ευχαριστούμε, άντε, bye. Τα πράγματα σου θα μας τα πετάξεις. Έλα να σου πω, Πάρε, τι μας πήγω. Ω, δικαίου μου. Ω, έσουμε σαν κάποιες. Το Παναγιώτη, αδερφούλη. Τι είναι, Έλα. τώρα. Πώς Έλα, είμαι βλέπετε, στον κύκλο. πώς μάθατε. Τι πάει. Μάθατε ο φίλος μας. Χτυπήθηκε. Έξαλλο έφυγε. Έλα. Έλα, φύγαμε, πάμε από εδώ. Τι πυροβολάς. Aquí, aquí. Πάω, hello. Ήταν και οι φίλοι του, δεν το παρατήρησα αυτό. Δεν πειράζει, ανεβήκαμε πολύ. Ελπίζω. Γκολτένα, πάμε λίγο. Hello. Ναι! Γκολτένα και εγώ. Πόσο πήγες. Γκολτένα. Απορούμε καλός μας φίλος τι να έγινε. Πόσα γκολτένα. Γκολτένα. Πόσα γκολτένα. Α, τρώνε κάτι. Δεν είδα, εσύ μου. Αυτό ήταν το βίντεο. Είχαμε και λίγο σαταμάδες με το φίλο μας τον Δημήτρη. Θα το κάνουμε μπλοκ αυτή τη στιγμή γιατί δεν έχουμε συνέχεια. Τέλος που δεν ξέρουμε. Εδώ, το δούμε. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό ήταν το βίντεο. Βγάλτε μια εγγραφή και ένα like. Bye!